Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Granny Multiplayer. Η θεία του Κωνσταντίνου, που συμμαθεί μου από το σχολείο του φίλου μου. Πάμε. Έλα, πάμε. Έχω και hacks παιδιά, κοιτάξτε. Βλέπετε. Πάνω. Α, ωραία. Πάμε, ξεκινάμε. Ωραία. Πάμε. Πάμε παιδιά. Ωραία. Πάμε. Συνεχίζουμε. Έλα. Περιμένετε να βάλω λίγο ξεσίγαση. Περιμένετε. Να βάλω λίγο ξεσίγαση. Ωραία. Πάμε. Άρε φίλε. Άρε φίλε. Για να κοιτάξω στο μπάνιο. Πλάκα. Τι έχει στο μπάνιο? Σκατά. Σκατά έχει. Εντάξει, μέχρι τώρα δεν είναι τίποτα ωραίο. Δεν είναι κάτι ωραίο μέχρι. Κοιτάξτε τα hacks. Δεν βάζω key code γιατί θα βρείτε το όνομά μου και δεν θέλω να χακάρω τώρα. Να ξέρετε. Πάμε κάτω. Πρέπει να μην είναι η γριά κάτω. Όχι, η γριά. Όχι ρε φίλε. Όχι, τι κάνω. Όχι ρε φίλε. Όχι, θα παίξω κι άλλο. Θα παίξω άλλη μια φορά. Παίξω άλλη μια φορά, παιδιά. Το yes, ωραία, το πάτησα. Παίζω τώρα από το κινητό μου, όχι από τον υπολογιστή μου, γιατί θέλω να φαίνεται όλη η οθόνη όταν θα παίζω Granny Multiplayer. Στο επόμενο βίντεο θα παίζω από τον υπολογιστή μου. Πάμε. Όμως από το τέτοιο μου, από το κινητό μου έχω hacks. Έχω κατεβάσει hacks, οπότε θα κατεβάσω και voice chat από το κινητό μου. Το χρειάζομαι γι' αυτό. Ωραία. Πάμε. Good boy. Τι είναι αυτό? Ωραία. Πάω. Μην κοίταξε εδώ μέσα. Όχι, εντάξει, δεν έχει κάτι. Ανοιχτά είναι, ρε. Εδώ. Για να σκύψω εδώ. Για να σκύψω. Ωραία. Έχει αυτό. Πάρ' το. Ωραία, το πήρα. Ωραία. Τίποτα. Τζίφος πάλι. Η μαλακιά. Ένα λεπτό. Ωραία, πάμε. Ωραία. Πάμε. Ωραία. Πάμε, συνεχίζουμε. Άμα δεν νικήσω, θα παίξω στο επόμενο βίντεο. Μάλλον στο επόμενο, βασικά όχι στο επόμενο. Στο επόμενο θα παίξουμε Rivals από τον υπολογιστή, όχι από το κινητό. Από το κινητό είμαι νουμπάς. Δεν παίζω καλά Rivals από το κινητό μου. Ας συνεχίσω.
Πάμε. Ωραία. Έλα, πέσε. Πέσα μέσα. Άμα σκύψω θα πέσει. Ωραία, σκύβω. Έλα. Έλα, δεν πατιέται η μαλακιά. Ωραία, πάτε. Τι λέγαμε, what the fuck, έχω πόσα χρόνια να παίξω Granny Multiplayer. Μου το θύμισε τώρα ο Κωνσταντίνος, σας είπα. Δεν έχετε γνωρίσει ακόμα. Ωραία. Πάμε λίγο. Ωραία. Άνοιξε πόρτα. Δεν ανοίγει αυτή. Ας πάω κάτω τώρα. Ας πάω κάτω. Πάω κάτω. Πάνω είναι. Δεν το θυμάμαι και. Δεν το σου καλά. Πάνω. Δεν το... τι είναι αυτό. Console gun. Console gun. Έτσι λέγεται. Τέλος πάντων δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ωραία, πάρε. Δεν μου αφήνει να το πάρω. Το shotgun. Δεν μου αφήνει. Ωραία. Άμα πεθάνω πάει, θα κλείσω το βιντεάκι γιατί βαρέθηκα. Θα παίξω στο παρεπόμενο βιντεάκι. Ωραία. Περιμένετε ένα λεπτό. Ωραία, περιμένετε ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Πάμε. Ωραία. Συνεχίσουμε. Μιλάει τώρα ο πατέρας μου, δεν πειράζει. Θα συνεχίσουμε όμως. Πάμε. Όχι, όχι ρε φίλε. Αμάν ρε μπρο. Πέθανα. Oh shit. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Γεια σας.